Να πω το εξής, ότι και εγώ, όπως και εσύ, κάποια στιγμή άρχισα να μου βαράνε κάποια καμπανάκια στον οργανισμό μου. Όμως μπορώ να πω, Άγγελε, ότι ίσως περισσότερο από κάποια καμπανάκια που βαράνε οργανικά, ο πόνος, το ότι βλέπεις ότι αντοχή, χρειάζεται μια αλλαγή νοοτροπίας, δηλαδή, για να μπορέσει να περάσεις σε μια προσοχή στο τι βάζεις μέσα στο σώμα σου, πώς τρως. Και εδώ, ξέρεις, σήμερα σε κάλεσα για να δούμε το θέμα αυτό από μια οπτική που εμείς πάντοτε εδώ πέρα στο Αποκάλυψη Web TV το βλέπουμε, ενός ανθρώπου που είναι θεοσεβής, χριστιανός, θέλει να ακολουθήσει έναν δρόμο που μας προτάσει το Ευαγγέλιο, αλλά πολλές φορές γίνονται παρανοήσεις στο τι μας διδάσκει η θρησκεία. Δηλαδή η θρησκεία σου διδάσκει να μην προσέχεις καθόλου το σώμα σου, να το μαστιγώνεις, να το ταλαιπωρείς, σου λένε ορισμένοι κλπ. Ή απ' την άλλη μία εντελώς παράδοση στην απόλαυση φαγητών και οτιδήποτε άλλο. Κάπου υπάρχει μια ισορροπία, δεν ξέρω πώς τη βρήκες, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω ότι ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει την ισορροπία. Η ισορροπία βέβαια για τον άνθρωπο είναι κάτι δύσκολο, ναι. Κάτι το οποίο θα πρέπει όλοι μας να γίνουμε αναζητητές και μέσα στην αναζήτηση ο αγαθός Θεός θέλει ανθρώπους να μας βοηθήσει. Μπράβο. Είναι σημαντικό στοιχείο, ναι. Και το λέω με πολύ πεποίθηση γιατί το είδα στην προσωπική μου ζωή. Όταν άρχισα να αναζητάω τα προβλήματά μου, πέρασα μεγάλη ταλαιπωρία, ώσπου κάποια στιγμή βρήκαμε άκρη. Και έπρεπε να ακολουθήσουμε μία ολιστική προσέγγιση, γιατί όλα τα πράγματα, ακόμα και η χριστιανική ζωή, έχει ολιστική προσέγγιση, δεν είναι μονόπλευρη. Κάτω μας λίγο για το ολιστική. Θέλω να πω ολιστική. Ναι. Δηλαδή, αν πάρουμε τη διατροφή από μόνη της, δεν είναι αρκετή να μας βοηθήσει. Μπράβο. Πρέπει να βάλουμε δίπλα και κάποια γυμναστική, έστω και ένα γρήγορο περπάτημα. Ακόμα και αυτό δεν φτάνει. Όταν έχεις προβλήματα πρέπει να πας και σε έναν φυσιοθεραπευτή αξιόλογο να σε βοηθήσει να μάθεις τρόπους το πώς να προσέχεις το σώμα σου. Και παράλληλα θα πρέπει να μπεις προσωπικά ο ίδιος σε μία αναζήτηση τι κάνεις λάθος και το σώμα σου το καταστρέφεις. Εκεί δεν πρέπει να βάλεις μέσα στην ολιστική και ένα κομμάτι που έχει να κάνει με την ψυχή σου, με το πνεύμα σου και με το πώς σκέφτεσαι. Αυτό είναι το επόμενο. Ναι. Εάν έχεις όλα αυτά τα τρία και η ψυχολογία σου είναι χάλια, πάλι δεν μπορείς να ισορροπήσεις. Ναι. Έτσι. Γι' αυτό και λέμε ολιστική από όλες τις πλευρές. Ένας άνθρωπος αν θέλει να ισορροπήσει, αν θέλει να βοηθήσει τον εαυτό του, το σώμα του, θα πρέπει να τα δει από όλες τις πλευρές. Από την πλευρά της διατροφής, από την πλευρά της γυμναστικής, από την πλευρά των ειδικών επιστήμων, ένας ειδικός επιστήμονας που έχει σπουδάσει και το έχει διδαχτεί, και εννοείται βέβαια, και ίσως είναι και πάνω απ' όλα, ίσως η ψυχολογία ενός ανθρώπου, η ψυχή. Η ψυχή. Θα μας πεις, αν θέλει σήμερα, ορισμένες συμβουλές που έχουν να κάνουν φυσικά με το φαγητό μας. Ωραία. Αλλά μην αγνοήσεις και τα υπόλοιπα, όπου δοθεί ευκαιρία, πες μας σε παρακαλώ και κομμάτια που έχουν να κάνουν με τη γυμναστική και ούτω καθεξής. Πριν προχωρήσουμε όμως στις συμβουλές, στις πρακτικές, να σου κάνω μια άλλη ερώτηση που μπορεί να θέσει κάποιος. Δεν με νοιάζει εμένα τίποτα, ο Θεός είναι μαζί μου, με βοηθάει, το σώμα μου το προσέχει Αυτός και τα παρατάω όλα, ας πούμε, κάπως έτσι. Πώς ακούγεται? Αυτό δυστυχώς είναι ένα δράμα που ζει ο σύγχρονος άνθρωπος, ο θρησκευόμενος άνθρωπος. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα, τα οποία ευσεβείς άνθρωποι που αγαπάνε το Θεό με αυτή την αντίληψη, οι οποίοι φτάνοντας σε μία ηλικία στα γεράματα έχουν καταστραφεί, άλλοι βρίσκονται κατάκητοι,
άλλοι σε απογοήτευση και το χειρότερο όλοι αυτοί οι άνθρωποι προσμένοντας μία κίνηση από το Θεό να τους κάνει ξανά υγιείς, θα απογοητευτούν από τον ίδιο το Θεό. Γιατί δεν γίνεται εγώ να καταστρέφω το ναό του Θεού και να μην κάνω καμία προσπάθεια να διορθώσω τα λάθη που κάνω στο ναό του Θεού και να περιμένω ένα θαύμα από το Θεό. Δεν γίνεται. Μου ακούγεται το ίδιο ακριβώς με τον άνθρωπο, ας πούμε, που κάνει συνέχεια αμαρτίες, αλλά λέει δεν πειράζει, ο Θεός μια θα με συγχωρέσει, ας πούμε. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Άρα θα πρέπει να δούμε λιγάκι το ναό που μας χάρισε ο Θεός, πρέπει να τον προσέξουμε και δεν πρέπει να τον προσέξουμε πρώτα, γιατί πρωταρχικά θεωρούμε τον προσέχουμε από τις αμαρτίες. Ναι. Αλλά θα πρέπει να δούμε και τις άλλες πλευρές. Κοιλιοδουλία είναι μια μεγάλη αμαρτία. Ναι. Βεβαίως ο Θεός έχει δώσει τα πάντα γύρω μας για να μπορέσουμε να τα απολαμβάνουμε, αλλά οι αρχαίοι Έλληνες λέγανε παν μέτρον άριστον. Θα πρέπει να δούμε λιγάκι και να διδαχτούμε από όλα αυτά το πώς θα βοηθήσουμε τον εαυτό μας να είμαστε καλά, να νιώθουμε καλά και να χρησιμοποιήσουμε όλα τα δώρα που μας πρόσφερε ο Θεός να γίνουν φάρμακο για το σώμα μας και όχι τα φάρμακα που είναι στα φαρμακεία να μπορέσουν να μας βοηθήσουν να επανέλθουμε, που αυτό είναι ένα δύσκολο κομμάτι που νομίζω ότι δεν έρχεσαι, δεν ξαναεπιστρέφεις. Δεν ξαναεπιστρέφεις ποτέ. Και εδώ πάλι είναι η δεύτερη ερώτηση. Θα κάνω ό,τι θέλω σε αυτό το κομμάτι της διατροφής, της προσοχής του σώματός μου και τέλος πάντων κάποια στιγμή θα πάρω κάποια φάρμακα και αυτά τα φάρμακα θα με βοηθήσουν εμένα ώστε να επανέλθω ή θα με προστατεύσουν σε μια δύσκολη περίοδο που υπάρχουν κρίσιμα ζητήματα υγείας κλπ. Τα φάρμακα δεν θέλουμε να πάμε στην άλλη άκρη. Τα φάρμακα για κάποιες καταστάσεις της ζωής τα χρειαζόμαστε όλοι μας, έτσι εννοείται. Αλλά όμως μπορούμε να προλάβουμε πάρα πολλά πράγματα τρώγοντας ισορροπημένα, σταθερά, σε όλα αυτά που μας έχει προσφέρει ο Θεός. Έχουν τεράστια αξία. Αυτό μπορούμε να το δούμε μέσα και από τις γραφές, ότι τα τρόφιμα είναι αυτά που μπορούν να μας βοηθήσουν να εξορροπήσουμε. Βέβαια δεν γίνονται μαγικά. Όχι βέβαια. Εγώ κατάφερα μέσα σε 35 χρόνια να διαλύσω το σώμα μου. Δεν γίνεται σε 5 μήνες να το επαναφέρω εκεί που ήταν, έτσι. Ναι. Για να μην γελιόμαστε και να μην έχουμε ψευδαισθήσεις με τον εαυτό μας. Ναι. Όλα θέλουν κόπο, θέλουν χρόνο και θέλουν και αφιέρωση. Ακριβώς. Δώσε μας μερικές πρακτικές συμβουλές σχετικά με την σωστή διατροφή. Από πού μπορεί να ξεκινήσει κάποιος ή να σου το πω λίγο πιο προσωπικά το όλο ζήτημα. Εσύ από πώς ξεκίνησες, πώς το αντιμετώπισες ολιστικά αλλά και συγκεκριμένα διατροφολογικά. Δεν γίνανε όλα σε μία νύχτα, σε μία μέρα ή σε ένα χρόνο, γιατί ο νους του ανθρώπου ανάλογα με την αναζήτηση που έχει και τη διάθεση και την καλή του προαίρεση, ανάλογα η χάρις του Θεού θα τον φωτίσει και όπως είπα και στην αρχή θα του στείλει ανθρώπους να τον βοηθήσει να μπορέσει να προχωρήσει και να επανέλθει. Ναι. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με τον τομέα της διατροφής και όπου μπορώ θα μεταφέρω και άλλα πράγματα. Λοιπόν, στη διαδικασία βρισκόμενος σε ένα γυμναστήριο γνώρισα έναν αξιογάπητο φίλο ο οποίος είναι επιστήμονας, είναι διατροφολόγος. Ναι. Με κάλεσε μία μέρα στο γραφείο του, ξεκίνησε να μου δώσει συμβουλές και μου λέει θέλω να ακολουθήσεις το πρόγραμμα αυτό για 15 μέρες. Αποφάσισα να τον ακολουθήσω το πρόγραμμα και πολύ γρήγορα παρατηρώντας, είναι σημαντική αυτή η πληροφορία που θέλω να θέσω, παρατηρώντας τον εαυτό μου, άρχισα να καταλαβαίνω ότι ο άνθρωπος αυτός έχει να μου προσφέρει πολλά. Μάλιστα. Άρα ένα πρώτο στοιχείο είναι θα πρέπει να ακούμε, αλλά δεν πρέπει να ακούμε τον κάθε έναν που μεταφέρει ό,τι θέλει. Ναι.
Η διατροφή ενός ανθρώπου είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Είναι μία επανάληψη που γίνεται 6 φορές την ημέρα. Αν και βέβαια περισσότεροι άνθρωποι τρώνε 1 με 2 φορές την ημέρα. Γι' αυτό και στο τέλος καταντάνε να είναι υπέρβαροι. Και τρώνε οτιδήποτε. Έτσι. Ουσιαστικά θα πρέπει να ξεκινήσουμε με ένα πρωινό. Πριν πάμε στις δουλειές μας, για να μπορέσει ο οργανισμός μας να αντλήσει ενέργεια, να αντλήσει διάθεση, και πρέπει να ξέρουμε ότι το σώμα μας είναι σχεδιασμένο από το Θεό με φοβερές ασφαλιστικές δικλείδες που δεν μπορείς να το κοροϊδέψεις, δεν μπορείς να το καταστρέψεις εύκολα. Γι' αυτό και καταφέρνουμε μετά από 30 χρόνια, 35 να το καταστρέψουμε και να το φτάσουμε σε άσχημες καταστάσεις. Το σώμα μας προσαρμόζεται σε οποιαδήποτε κατάσταση φτάνουμε, απλά δεν πρέπει να έχουμε τη φαντασία ότι είμαστε καλά. Ναι. Πρέπει να είμαστε αναζητητές του εαυτού μας. Όπως λέει και ο ψευδής λόγος από το στόμα του Κυρίου, «Σεις, λέει, να προσέχετε τον εαυτό σας έθεσε στους Αποστόλους». Το οποίο θα πει κανείς είναι σε πνευματικό επίπεδο, αλλά φυσικά επεκτείνεται και σε όλα τα υπόλοιπα. Γιατί είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, θα λέγαμε, βρίσκεται σε μια καλή σχέση με το Θεό, και να σου πω ένα παράδειγμα, προσέχει το σώμα του από πράγματα που το βλάπτουν, όπως είναι τα ναρκωτικά, όπως είναι οι εξαρτήσεις, η υπερβολική κατανάλωση του αλκοόλ και ούτω καθεξής. Είναι δυνατόν από την άλλη να το βλάπτει με τις τροφές που βάζει μέσα και να του κάνει κακό? Βέβαια. Και ήθελα να σε ρωτήσω τώρα για τις τροφές που τρώμε και μας κάνουν κακό. Λοιπόν, να θέσουμε κάποιες. Ναι. Στις μέρες μας, ο μέσος άνθρωπος καταναλώνει 7 φορές περισσότερες λιπαρές ουσίες από ό,τι είναι το φυσιολογικό. Λιπαρές ουσίες. Γι' αυτό και είμαστε υπέρβαροι πια, γι' αυτό και έχουμε προβλήματα καρδιακά και το βλέπουμε σήμερα γύρω μας συνέχεια. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αρχίσουμε από κάπου, να αρχίσουμε να διορθώνουμε τον εαυτό μας. Τι έχεις να πεις για τη ζάχαρη? Δεύτερο κομμάτι, ζάχαρη που καταναλώνουμε σε υπερβολικές δόσεις καθημερινά, η πλειοψηφία των ανθρώπων χωρίς καμία ενοχή, θεωρούνται ότι και αυτήν μας την έχει, μπορούμε να την έχουμε άφθονα στο σώμα μας. Γι' αυτό και βλέπουμε οι καρκίνοι που έχουν φτάσει, που έχει φτάσει ο διαβήτης, που έχουν φτάσει πάρα πολλές ασθένειες. Που προέρχονται από εκεί. Που εννοείται και προέρχονται από τη ζάχαρη. Που σημαίνει ότι ένας άνθρωπος, για να μην μακρηγορούμε και να θέσουμε, ένας άνθρωπος θα πρέπει αρχικά όταν βλέπει προβλήματα στον εαυτό του να απευθυνθεί σε έναν ειδικό, να αρχίσει να προσέχει τη διατροφή του. Δεν μπορεί να τρώει ό,τι φαντάζεται ο εγκέφαλός του ή ό,τι τον ελκύει η επιθυμία του. Έτσι, είναι σημαντικό. Πρέπει να ξέρει πότε θα το φάει, δηλαδή μπορείς να φας μία μπριζόλα, δεν μπορείς να τις φας στις 10 η ώρα το βράδυ. Δεν μπορείς να φας 1 κιλό παϊδάκια στις 10 το βράδυ και να πας να κοιμηθείς. Γι' αυτό και μετά θέλω σόδα, θέλω το ένα, που ουσιαστικά δημιουργήσει ένα σοκ στο ίδιο στο σώμα. Πάντως, Άγγελε, να πούμε και το εξής παράπονο πολλών. Τρέχοντας πολλές φορές στους ειδικούς, βάζουν εξαντλητικές δίαιτες ή περίεργες διατροφές και τα κάνουν τόσο, ρε παιδί μου, δύσκολα ορισμένοι, που σου λέει ο άλλος πω αγανάκτησα κλπ. Και μετά πέφτει πάλι στην, ξέρεις, σε αυτή την αφήνει τον εαυτό του εντελώς. Μήπως εκεί πέρα, ας πούμε, πρέπει να υπάρχει μια προσοχή? Λοιπόν, γελάω γιατί ναι. Στην εποχή μας γίνονται και πάρα πολλά καλά πράγματα. Η επιστήμη είναι ένα καλό κομμάτι, βέβαια δεν μπορούμε να προσχοληθούμε οριστικά στις επιστήμες, έτσι, να είμαστε σε μια ισορροπία. Η διατροφολογία τα τελευταία χρόνια έχει κάνει τεράστιο άλμα. Πάρα πολλοί διατροφολόγοι, τους οποίους γνωρίζω, το βλέπουν σε μια ολιστική προσέγγιση, χωρίς βάρβαρες δίαιτες και να μπορέσει να εξαντλείεται η ψυχολογία ενός ανθρώπου. Αντιλήφθηκαν το συγκεκριμένο κομμάτι,
Οπότε θέσανε ότι είναι σημαντικό ένα υγιές σώμα και μετά ένα αδύνατο σώμα. Μάλιστα. Άρα σήμερα έχουμε πάρα πολλούς καλούς επιστήμονες να μπορούν να βοηθούν πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται να το δούνε. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις που ο άλλος όντως πρέπει να κάνει μία δίαιτα γιατί έχει προβλήματα και εννοείται θα πρέπει να το προφυλάξουν. Ναι. Άρα οι επιστήμες προχωράνε. Ναι. Θα πρέπει να δούμε εμείς σαν χριστιανοί πόσο προχωράμε. Και ανακαλύπτουν και καινούργια πράγματα. Εννοείται. Τα οποία υπήρχαν μέχρι τώρα. Εγώ, ας πούμε, σου έχω πει την εμπειρία μου σε σχέση με τη διαλυματική ληστεία. Που ξαφνικά η επιστήμη, δηλαδή, ρε παιδί μου, ανακάλυψε τα τελευταία χρόνια πόσο καλό κάνει στον οργανισμό το να μείνει νηστικός, να μην φάει κάποια χρονική περίοδο και να αποτοξινωθεί από όλα αυτά που ρίχνουμε συνεχώς μέσα μας. Ο αψευδής λόγος έχει όλες τις λύσεις, αρκεί εμείς να έχουμε τη διάθεση να τα ανακαλύψουμε. Άρα η επιστήμη προηγείται σε πολλά. Η επιστήμη διορθώνει τα λάθη της, βλέπει τα αδιέξοδα και γι' αυτό το λόγο εξελίσσεται καθημερινά. Μάλιστα. Άρα μέσα από τις επιστήμες, εμείς σαν χριστιανοί θα πρέπει να δούμε και τις μεθόδους που χρησιμοποιούν για να μπορέσουμε και εμείς να εξελιχθούμε. Δεν ξέρω αν το θεωρείς αυτό σημαντικό. Εγώ το θεωρώ πολύ σωστό καταρχήν το να βλέπει κανείς την επιστήμη σαν κάτι το οποίο διορθώνεται και εξελίσσεται και να μην τη θεωρεί Θεό. Ξέρεις, έχουμε αυτή την τάση. Μέσα στην αθεία της εποχής μας βρήκαμε έναν άλλο Θεό να αντικαταστήσουμε και παίρνοντας μία αντίληψη σε ένα θέμα πάνω που είχε επιστήμη ξαφνικά το θεοποιούμε, βρε παιδί μου. Κατάλαβες. Να σου πω και εγώ για έναν άλλον Θεό. Σήμερα το μεγάλο ενδιαφέρον όλου του δυτικού κόσμου είναι η υγιεινή διατροφή. Μάλιστα. Που εξελίσσεται και αυτό και η υγιεινή διατροφή σε έναν Θεό. Επίσης με το vegetarian κίνημα και τέτοιο. Αυτά είναι κινήματα όπως το είπες, τα οποία τα κινήματα πάντοτε κάνουν κύκλους. Δεν μπορούν να σε πάνε κάπου. Κάρνιβορα, λοιπόν, διατροφή, μόνο υπάρχουν κρέας. πάρα πολλά, τα οποία βέβαια τα προβλήματα στον άνθρωπο θα έρθουν, θα είναι τραγική η κατάστασή του, αλλά δυστυχώς ο άνθρωπος ο οποίος ο εγωισμός του και πάντοτε είναι υπέρμαχος των αντιλήψεών του, δεν μπορεί να δει τα προβλήματα τα οποία έρχονται. Λοιπόν, για να μπορέσουμε πάλι να εστιάσουμε λίγο στη διατροφή, θα πούμε στους φίλους μας 5 συμβουλές. Λοιπόν, είναι σημαντικό να μπορούμε μέσα στην ημέρα μας να κάνουμε τα δύο κύρια γεύματα, να έχουμε το πρωινό μας και να έχουμε το δεκατιανό που λένε στα εστιατόρια, που λένε στα ξενοδοχεία και ένα απογευματινό. Όλα αυτά θα πρέπει να έχουν το ένα από το άλλο 3 ώρες διαφορά. Λοιπόν, και αυτό που θέλω να θέσω είναι ότι ο ανθρώπινος οργανισμός λειτουργεί, αυτό θέτουν οι διατροφολόγοι, με τα ένστικτα του θανάτου. Δηλαδή τι σημαίνει, θα βοηθήσουμε ίσως πάρα πολλούς ανθρώπους που θα δουν την εκπομπή μας. Όταν εγώ αρχίζω, φεύγω από το σπίτι μου, δεν τρώω πρωινό, είμαι στη δουλειά και θα φάω στις 6 ώρα το απόγευμα. Ο εγκέφαλος, ο οποίος όπως είπαμε έχει ασφαλιστικές δικλείδες, δίνει εντολή, όποτε θα βρεις φαγητό, φάε όσο γίνεται περισσότερο. Και το χειρότερο δεν είναι αυτό. Το φαγητό το οποίο θα καταναλώσει ο άνθρωπος αυτός, το περισσότερο θα αποθηκευτεί σε λίπος. Οι διατροφολόγοι λένε τα ένστικτα θανάτου. Αυτά γίνονται ασυνείδητα, δεν μπορείς να τα καταλάβεις. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές και διερωτώμουν πάντοτε γιατί το κάνω. Άρα είναι σημαντικό πάντοτε να δίνουμε στον οργανισμό λίγη τροφή, είτε θέλουμε να πάρουμε κιλά, είτε θέλουμε να χάσουμε. Οι διατροφολόγοι θέτουν πάντοτε 5 με 6 γεύματα μικρά και μεγάλα. Έτσι. Από εκεί και πέρα πρέπει να θέσουμε, η διατροφή είναι ένα τεράστιο κομμάτι, εξελίσσεται επιστημονικά από τους διατροφολόγους και από σοβαρούς επιστήμονες με ολιστική προσέγγιση
σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, αλλά θα πρέπει να δούμε και μέσα από την μεσογειακή αντίληψη, είμαστε τυχεροί σε αυτό, Ναι. και πρέπει να ερευνήσουμε λιγάκι τη μεσογειακή διατροφή. Έχουμε το ελαιόλαδο, έχουμε τα φρούτα, έχουμε πάρα πολλά τυριά, έχουμε λαχανικά, έχουμε δημητριακά. Αυτά όλα θα πρέπει να τα βάλουμε στη ζωή μας για να μπορέσουμε σταδιακά να βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Οι συμβουλές είναι πάρα πολλές για να τις μεταφέρω, αλλά δεν γίνεται να τις μεταφέρουμε σε μια ολιγόλεπτη εκπομπή, αλλά θα πρέπει να αρχίσουμε με βασικά στοιχεία. Να κάνω μία παρένθεση εδώ. Επειδή έχω ακολουθήσει αρκετό καιρό το μοντέλο της διαλυματικής νηστείας, ξέρεις, διαπίστωσα μετά από κάποιο καιρό, γιατί κάναμε ένα skip εκεί πέρα στη διαλυματική, περνάγαμε το πρωινό και πηγαίναμε μέχρι το απόγευμα. Διαπίστωσα μετά από ένα καιρό ότι είναι μύθος αυτό που πολλές φορές λέγεται στη διαλυματική νηστεία, ότι μπορείς να φας ό,τι θέλεις. Γιατί όπως είπες εσύ, ότι αν αρχίσεις και ρίξεις τον οργανισμό σου ξαφνικά ό,τι υδατάνθρακα, ό,τι λιπαρό, οτιδήποτε βρεις μπροστά σου και λες να το πετάξεις μέσα, ας πούμε, τρως 5 πίτσες με το που σταματάς την νηστεία, μετά όλο αυτό δεν θα γίνει καλό μέσα σου. Θα ήταν πολύ καλύτερα να μην είχες κάνει τίποτα. Η αρχαία εκκλησία είναι η πρώτη που υιοθέτησε τις διαλυματικές νηστείες. Μάλιστα. Τις έλεγε στάσεις. Μάλιστα. Πηγαίνανε μέχρι 2-3 η ώρα το μεσημέρι και μετά τρώγανε, αλλά παράλληλα τι τρώγανε. Τρώγανε ένα παξιμάδι, 2 παξιμάδια, θα τρώγανε λίγες ελιές, θα τρώγανε μία ντοματούλα, ένα κομμάτι τυρί ή ένα ποτήρι γάλα, και αυτό ήταν όλο. Μάλιστα. Λοιπόν, και δεν τρώγανε, μου φαίνεται, οι άνθρωποι παλιότερα και πολύ αργά το βράδυ, όπως έχουμε συνηθίσει εμείς σήμερα. Βέβαια. 8 η ώρα, 9 η ώρα το βράδυ. Ναι. Όχι ο αρχαίος κόσμος, μέχρι και πριν από 30-40 χρόνια, στα χωριά και σε επαρχικές πόλεις, οι άνθρωποι κοιμόντουσαν 10 η ώρα το βράδυ, και αυτό είναι το φυσιολογικό. Άλλη μια ολιστική προσέγγιση που έχει να κάνει με τον ύπνο. Έτσι, και αφού πιάσαμε τον ύπνο, θα πρέπει να ξέρουμε ότι τα κύτταρά μας αναπλάθονται από τις 10 η ώρα το βράδυ μέχρι τις 5 το πρωί. Μάλιστα. Αυτό είναι το περιθώριο. Αυτό είναι το περιθώριο, το επιστημονικό. Δεν το λέω εγώ. Δεν είμαι επιστήμονας, είμαι ένας μάγειρας, ο οποίος, για να βοηθήσω τον εαυτό μου, αποφάσισα να ασχοληθώ με τη σωστή διατροφή και με σωστό μαγείρεμα. Το οποίο αυτό θα είναι, το σωστό μαγείρεμα θα είναι μια άλλη εκπομπή. Λοιπόν, πες μας μερικά τύπο όμως. Λοιπόν, θέλω να θέσουμε κάτι, ότι πάντοτε όλα τα 2 κυρίως γεύματα, και το πρωινό και το απογευματινό μας, θα πρέπει να ξέρουμε, θα πρέπει να εμπεριέχουν 3 πράγματα. Μία αμυλούχα τροφή, κατά προτίμηση ολικής αλέσεως, θα πρέπει να έχουμε ένα λαχανικό ή ένα φρούτο, και θα πρέπει να έχουμε μία πρωτεϊνούχα τροφή. Πρωτεϊνούχα τροφή. Ναι, είναι ένας συνδυασμός. Πες μας λίγο τις πρωτεΐνες. Οι διατροφολόγοι το λένε τριάδα, είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η τριάδα για όλο το ενδοκρινικό σύστημα του ανθρώπου. Μάλιστα. Οι πρωτεΐνες έχουν να κάνουν μόνο με τις ζωικές, να φάω μία μπριζόλα, ας πούμε, ή μπορώ να πάρω και από αλλού τις πρωτεΐνες μου. Θεοκλή, ανοίγεις πάρα πολύ τη βεντάλια. Οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές. Πρωτεΐνη σημαίνει από ένα αυγό, ομό ή μαγειρεμένο, έτσι. Σημαίνει ένα κομμάτι τυρί, σημαίνει ένα ποτήρι κατσικίσιο γάλα, σημαίνει ένα κομμάτι κρέας, ένα όσπριο με σημαίνει, εννοείται, σημαίνει πάρα πολλά όσπρια, που έχουμε πάρα πολλά στην Ελλάδα, και από εκεί και πέρα και συνδυασμοί αμυλούχας τροφής με όσπρια, που ο συνδυασμός αυτό δημιουργεί πρωτεΐνη η οποία ανώτερου βαθμού στο επίπεδο μοσχαριού, έτσι. Άρα δηλαδή έχουμε μπροστά μας πάρα πολλά υλικά. Είναι ο αρακάς, το οποίο θεωρείται superfood, έτσι. Το καλαμπόκι, το ψάρι και βέβαια τα ψάρια που είναι
θα έλεγα ο έρωτάς μου, τα ψάρια, τα οποία μακάρι να καταναλώναμε 3 φορές τη εβδομάδα ψάρια. Έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι τα ψάρια, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο ψάρι. Όσο πιο μικρό είναι το ψάρι, τόσο καλύτερα, γιατί ζούμε σε μια εποχή που ακούμε συνέχεια για τα βαρέα μέταλλα. Ναι. Άρα όλα θέλουν προσοχή σε μια ολιστική προσέγγιση. Ένας άνθρωπος ξεκινώντας να τρώει σε αυτή την αντίληψη, σταδιακά θα αρχίσει να βελτιώνει τη διάθεσή του, την ενέργειά του, και θα μπορεί να απολαμβάνει το χρόνο που έχει στη διάθεσή του. Αυτό που είπες με τη διάθεση και την ενέργεια, το έχω δει και εγώ στον εαυτό μου. Μπορώ να πω ότι όταν καταναλώνω τροφές οι οποίες δεν είναι προσεγμένες, έτσι, αν και μου δίνουν μια προσωρινή απόλαυση, είναι αυτό που λέει αλλού και η Αγία Γραφή, ότι η πρόσκαιρη απόλαυση αμαρτίας, έτσι. Λοιπόν, δίνουν μια προσωρινή απόλαυση, αλλά μετά σε ρίχνουν ψυχολογικά, πέφτησε, δεν έχεις ενέργεια, δεν έχεις δύναμη κλπ. Για να δώσουμε κάποιες πληροφορίες. Εγώ χρειάζομαι 130 γραμμάρια ένα κομμάτι κρέας για να πάρω τα συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός μου. Ναι. Ας σκεφτεί ο καθένας πόσο κρέας καταναλώνει. Είμαι σίγουρος ότι η πλειοψηφία είναι από 250 γραμμάρια και πάνω. Ναι. Που σημαίνει ότι κατευθείαν ο οργανισμός έχει πάρα πολλή δουλειά για να μπορέσει όλη αυτή την τροφή να τη φέρει, να τη διασπάσει. Σκεφτείτε τι κάνουμε στον οργανισμό. Ναι. Και βέβαια πάντοτε έχουμε εστιάσει μόνιμα ότι φάγαμε ωραία, ήταν νόστιμα και ποτέ δεν σκεφτόμαστε τι θρεπτική αξία είχανε, πόσο βοήθησα σήμερα τον εαυτό μου με όλο αυτό που έκανα, και πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε ερωτήσεις τέτοιες στον εαυτό μας. Επίσης πρέπει να δούμε λίγο το όλο ζήτημα ότι έχει να κάνει με προβλήματα που δημιουργούνται με την υπερκατανάλωση. Δηλαδή, όλα τα προβλήματα που έχουμε της υγείας, κακά τα ψέματα να πούμε στην εποχή μας, έχουν να κάνουν με την υπερκατανάλωση τροφών. Έτσι. Δεν είμαστε ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, στο δυτικό πολιτισμό έχουμε τρόφιμα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι τα παίρνουμε όλα αυτά τα τρώμε, τα καταναλώνουμε, τελειώνει το πράγμα. Και από εκεί και πέρα κλαίμε και για τα παιδάκια που υπάρχουν στην Αφρική που δεν έχουν να φάνε. Μακάρι να τα φροντίζαμε αυτά και να προσέχαμε και εμείς τον εαυτό μας όσο θα έπρεπε. Σε όλο αυτό που μετέφερες, διακρίνουμε μία υποκρισία με τον εαυτό μας. Ζούμε όντως σε μία εποχή που έχουμε τα πάντα, μπορούμε να απολαμβάνουμε τα πάντα, βέβαια όχι στην αγνή τους μορφή. Ζούμε σε μία εποχή που έχουμε πάρα πολλά επεξεργασμένα τρόφιμα, και θα δώσω και αυτή την πληροφορία. Ο ανθρώπινος οργανισμός αναγνωρίζει ότι είναι γήινο. Όταν τα προϊόντα έχουν περάσει σε θερμιδική επεξεργασία, πάρα πολλά στοιχεία ο οργανισμός δεν τα αναγνωρίζει και τα αποθηκεύει σε λίπος. Γι' αυτό και βλέπουμε σήμερα υπέρβαρα παιδιά, τα οποία καταναλώνουν τεράστιες ποσότητες από πατατάκια και επεξεργασμένα τρόφιμα. Fast food κλπ. Αυτό ακριβώς, το οποίο οδηγεί σε προβλήματα, όπως είπαμε, ο διαβήτης, έχουμε τα αυτοάνωσα πια προβλήματα τα αυξάνονται συνέχεια, και άλλα πάρα πολλά προβλήματα τα οποία προέρχονται κατά βάση από την κακή διατροφή. Σημαίνει ότι έχουμε πληθώρα προϊόντων, θα πρέπει να διαλέξουμε τι μας κάνει καλό, τι μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό μας, και όχι να είμαστε έρμεοι της διαφήμισης, η οποία δημιουργεί την επιθυμία, και αυτός είναι ο σκοπός της. Θα πρέπει να δούμε κατά βάση τη μεσογειακή διατροφή που κάνανε οι παππούδες μας,
Και αν θέλετε όλα αυτά αναγράφονται και μέσα στη γραφή. Ναι. Έχουμε τα παξιμάδια κατά βάση τα κρύφινα, είναι σημαντικό κομμάτι. Δεν είχαν αυτά τα λευκά ψωμιά που έχουμε όχι βέβαια. Ούτε είχαν μακαρονάδες και... Είχαν τους ξηρούς καρπούς, τώρα δίνω πληροφορίες. Είχαν τα σίκα, είχαν τις ταφίδες, που σε αυτά ο καθένας μπορεί να βάλει ανάλογα και σε ποια περιοχή είναι τα ανάλογα αποξηραμένα φρούτα. Έτσι. Είχαν τα τυριά, είχαν τα ψάρια και αν παρατηρήσουμε είχαμε όχι πολύ κρέας. Ναι. Ήταν και διαδικασία κιόλας τότε. Αυτό ακριβώς. Και δεν είχαν και ψυγεία, Αγγελέ. Το πρόβλημά μας είναι το ψυγείο. Λοιπόν, αυτό ακριβώς. Άρα θα πρέπει να δούμε, πηγαίνοντας σε μια λαϊκή αγορά, πηγαίνοντας σε ένα σούπερ μάρκετ, τι θα διαλέξουμε για να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Ναι. Αν μπορούμε να κάνουμε για μία σούμα σε όλα αυτά που λέμε, ώστε να καταλήξουμε σε ένα ζήτημα που έχει να κάνει, να το πούμε, με την ηθική προέκταση του όλου θέματος. Αυτός που πραγματικά ενδιαφέρεται για την πνευματική του και την ψυχική του υγεία θα πρέπει να ενδιαφέρεται, θα λέγαμε, και για το σώμα του. Και εγώ αναγνωρίζω το λάθος μου. Μπορώ να πω ότι πολλές φορές δεν το πρόσεξα αυτό και το μετάνιωσα. Δεν ξέρω και εσύ αν έχεις την ίδια εμπειρία. Έχω μετανιώσει πάρα πολύ. Ναι. Και αγωνίστηκα πάρα πολύ για να επαναφέρω το σώμα μου σε μια πάρα πολύ κατάσταση. Τα τελευταία 10 χρόνια ήμουν πολύ αυστηρός με τον εαυτό μου, γιατί κατάλαβα τα τραγικά λάθη που έκανα. Δεν το συγχώρεσα σε μένα και δεν πρέπει να συγχωρούμε τον εαυτό μας. Γιατί όταν συγχωρούμε με ελαφριά την καρδία τον εαυτό μας, άρα μας άρχει ο ναρκισσισμός, η εγωπάθεια, τα οποία είναι καταστροφικά για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να λέγεται και χριστιανός. Να και άλλες αμαρτίες που βγαίνουν στην επιφάνεια μέσα από όλη αυτή τη λανθασμένη προσέγγιση. Που σημαίνει σε αυτή τη διαδικασία ο άνθρωπος του Θεού θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός. Εννοείται ότι είμαστε ελεύθεροι, ο Θεός μας κάλεσε μια ελευθερία, αλλά την ελευθερία δεν θα πρέπει να τη χρησιμοποιούμε για την ασυδοσία. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό μήνυμα και αν θέλεις να προσθέσουμε ότι ο χριστιανός έχει ένα στόχο να διασφαλίσει και την, όσο τη δυνατόν από το μέρος μας, παιδί μου, δηλαδή δεν έχουν όλα στο χέρι μας, αλλά όσο είναι στο χέρι σου, καλείσαι κάποια πράγματα να τα διασφαλίσεις. Μια καλή ποιότητα υγείας, ώστε όταν έρθουν δύσκολες καταστάσεις στη ζωή, να είναι έτοιμος ο οργανισμός να τις αντιμετωπίσει. Δεν σου εγγυάται κανένας ότι δεν θα πάθεις τίποτα εάν ακολουθείς ένα σωστό μοντέλο διατροφής. Αλλά τουλάχιστον θα μπορέσεις να ανταπεξέλθεις σε κάποια προβλήματα αν θα έρθουν αύριο μεθαύριο σε έναν αλφα βαθμό. Δεν ξέρω αν το δέχεσαι σαν σκέψη. Θα πω τώρα δύο παραδείγματα. Ένας συγγενής μου τράκαρε, έσπασε το σαγόνι του, κάπνιζε και θα έπρεπε να κάτσει 2 μήνες με σπασμένο σαγόνι για να καθαρίσουν οι πνεύμονες από την νοικοτήνη. Μάλιστα. Παράλληλα όμως, εγώ είμαι χριστιανός, τρώω και είμαι και υπέρβαρος, σε μία ανάλογη περίσταση, οποιαδήποτε πάθηση, τι θα συμβεί? Δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Ναι. Δεν θα έρθουν καρδιακά προβλήματα που καταναλώνω 7 και 10 φορές περισσότερο λιπαρές ουσίες. Ναι. Ναι. Αυτό τώρα δεν είναι σωστό. Επίσης, αν γίνει ένα σπάσιμο, ένα ατύχημα όπως λες, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι υπέρβαρος, θα του κοστίσει πολύ περισσότερο από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει τα ανάλογα κιλά. Το να επανέρθεις, ναι, εννοείται, ή αν θέλουμε να πάμε πιο πέρα, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει γυμναστεί ποτέ του. Ναι. Και εγώ δεν λέω να πας σε ένα γυμναστήριο, έχει δικαίωμα καθένας να επιλέξει, ναι, αλλά βγες και περπάτα μισή ώρα. Επίσης, να σου πω και το άλλο που μου συνέβη εμένα, είναι ότι ξαφνικά κατάλαβα, όταν έχασα και τα πολλά κιλά που είχα, ότι
μπορούσα να κάνω πολλά πράγματα που μέχρι χθες δεν με περιόριζαν. Περιόριζαν τις δυνατότητες μου. Ξέρεις, δεν μπορούσα να κάνω γυμναστική και ήταν η δικαιολογία μου ότι είχα κιλά. Δηλαδή είναι αλληλένδετο το ένα με το άλλο, έτσι. Εννοείται. Ναι. Εάν δούμε στις αγιογραφίες, όλοι οι Άγιοι ήταν αδύνατοι, ξέρα και ανοί. Μάλιστα. Έτσι. Δεν υπερκατανάλωνα. Αυτό ακριβώς. Έκαναν και καμιά νηστεία. Εάν δούμε, όταν άνοιξαν τα σύνορα της Ελλάδος και ήρθε κόσμος από όλο το ανατολικό μπλοκ, όλοι οι άνθρωποι ήταν αδύνατοι, ήταν fit. Μάλιστα. Σήμερα λανσάρεται ως το ιδεώδες ο fit άνθρωπος. Ναι. Νομίζω ότι έχουν δίκιο. Ναι. Έτσι. Μπορούμε να απολαμβάνουμε το ωραίο μας κρέας, μπορούμε να απολαμβάνουμε τα ωραία μας ψαράκια, μπορούμε να απολαμβάνουμε τα ωραία μας τα φρούτα, αλλά να βάλουμε μέτρο. Ναι. Και πάντοτε να βλέπουμε και πότε θα φάμε. Δεν μπορούμε να τρώμε στις 11, στις 12, στις 1 το βράδυ. Λοιπόν, είναι αδιανόητο. Δεν μπορεί ο οργανισμός, ο άνθρωπος είναι μέρος της φύσης. Όπως κινείται ο ήλιος και πάει στη δύση, έτσι κινείται και ο οργανισμός του ανθρώπου. Πολύ ωραίο αυτό. Έτσι. Αυτά όλα όμως, ο αψευδής λόγος τα έχει γραμμένα και ευχαριστούμε πολύ το Θεό για τις επιστήμες, τα οποία έρχονται να επιβεβαιώσουν τον αψευδή λόγο, το δημιουργό μας. Ένα άλλο που μου έρχεται αμέσως στο μυαλό από αυτά που βρίσκουμε μέσα στην Αγία Γραφή, τον αληθινό λόγο του Θεού, είναι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι ξέρω, λέει, να περισσεύομαι και ξέρω και να υστερούμε. Δηλαδή όταν έχεις πολλά, πρέπει πάλι να μπορείς να το διαχειριστείς με έναν τρόπο. Βεβαίως. Και είμαστε σε μια κοινωνία που κατά βάση έχει πολλά. Και βλέπουμε ότι δεν μπορούμε να τα διαχειριστούμε και εκεί υπάρχει αμαρτία. Και όχι μόνο δεν ξέρουμε να τα διαχειριστούμε, δεν είμαστε και ευτυχισμένοι, δεν είμαστε και χαρούμενοι. Ακριβώς. Ενώ την ίδια στιγμή στον πλανήτη συμβαίνουν τεράστιες ανισότητες. Ναι. Άρα εδώ θα πρέπει να δούμε πάλι στον αψευδή λόγο που λέει ο Απόστολος Παύλος να είμαστε ευγνώμονες. Για αυτά που έχουμε πρέπει πάντοτε η καρδιά μας να ευγνωμονεί το δημιουργό που μας τα παρέχει, δηλαδή σήμερα είμαστε καλά εδώ και οι δυο μας, επιστρέψαμε τους εαυτούς μας από τις τραγικές καταστάσεις που είχαμε καταντήσει το σώμα μας ίσον το ναό του Θεού. Ναι. Άρα θα πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για τη χάρη του Θεού που μας βοήθησε να μπορέσουμε να επανέλθουμε και λίγο να διευκρινίσουμε σε όλους τους φίλους και ότι η χάρη του Θεού δεν θα σε βοηθήσει όταν κάθεσαι σε ένα καναπέ, αλλά θα πρέπει να αποφασίσεις να ακούσεις, θα πρέπει να αποφασίσεις να κινηθείς, θα πρέπει να αποφασίσεις να εκτελέσεις, θα πρέπει να ιδρώσεις. Μάλιστα. Γι' αυτό και πολλές φορές μέσα στην Αγία Γραφή μας προτάσσεται ως ιδανικό το παράδειγμα του αθλητή, έτσι, και αυτό που μάχεται και είναι σε έναν αγώνα. Θα δούμε στον αψευδή λόγο ότι ο Κύριος επένεσε τους αθλητές και τους στρατιώτες. Και την εγκράτεια τους αθλητές. Αυτό ακριβώς. Που σημαίνει, δόξα σε ο Θεός που έχουμε όλα αυτά σήμερα, αλλά θα πρέπει απ' την άλλη να είμαστε ισορροπημένοι, εγκρατείς. Εγκράτεια, έχει χαθεί αυτή η λέξη, Άγγελε. Λοιπόν, εγώ προσωπικά δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιο κήρυγμα, δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιος να αναφέρει τη λέξη εγκράτεια παρά μόνο στα πατερικά κείμενα της αρχαίας πρώτης χριστιανικής εκκλησίας. Η εγκράτεια μας ακούγεται αποκρουστική, ναι. αλλά η εγκράτεια είναι ισορροπία. Μπορώ να φάω σήμερα... Είναι αρετή. Είναι αρετή, την οποία όμως σήμερα ζούμε στη φαντασία ότι θα μας τη δώσει ο Θεός, ενώ θα πρέπει εμείς να την αποκτήσουμε. Να την κυνηγήσουμε μέσα από τη λογική μας, μέσα από την αντίληψη,
να ρωτήσουμε και άλλους αγαπητούς αδερφούς και μη που φτάσαν εκεί. Δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που λέγονται χριστιανοί, βλέπουμε και άλλους ανθρώπους που δεν έχουν σχέση με το Θεό να είναι εγκρατείς και ισορροπημένοι. Μπράβο. Και το έχουμε δει όλοι μας γύρω μας. Ναι, ναι. Άρα από όλους θα πρέπει να μάθουμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να μας αγαπήσει και να μας πλησιάσει περισσότερο και ο Θεός. Περισσότερες λεπτομέρειες σε μια μεταγενέστερη εκπομπή. Σήμερα είδαμε λίγο τα πράγματα ολιστικά, μπορώ να πω. Ωραία. Εντάξει, και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για όλες αυτές τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες που μας έδωσες για το ενδιαφέρον αυτό θέμα.